συνάντηση που είχαμε τους φίλους μου από τον περιβαλλοντολογικό σύλλογο, από το κοινό των βιωτών, από το τοπικό συμβούλιο, μου προτάθηκε να φτιάξω κάτι για το μέρος. Αμέσως δέχτηκα, γιατί ήταν μεγάλη τιμή και χαρά για μένα να φτιάξω στο μέρος που μεγάλωσα και έζησα και τα εφηβικά μου χρόνια. Και όχι μόνο αυτό, και τίμησε τον αδερφό μου με τον βγάλει βήμα. Και η ιδέα που ήθελα να φτιάξω αμέσως που μου ήρθε στο μυαλό ήταν η μάνα Αυρόντισσα, γιατί αυτή τη μορφή είχα, με είχε από μικρό συνταράξει, γιατί την έβλεπα να βγαίνει από κάθε σπίτι και να γυρνάει κουρασμένη για να καταφέρει να ζει στην οικογένεια. Και να, για να φανταστούμε ότι είχε και παιδιά πίσω που έκανε όλες τις δουλειές, γέρους που πρόσεχε πέρα από τα συζυγικά καθήκοντα. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη ημέρα για την περιοχή μας. Θα παρουσιάσουμε, θα αποκαλύψουμε το έργο του λήπτη Σπύρου Δασιώτη, που τα περισσότερα πρώτα προηγούμενα χρόνια έχουν παρουσιαστεί έργα του σε όλη την Ελλάδα, όπως το Πάρκο των Ψυχών στην Πάρκηδα, στο Ιστορικό Μουσείο Αχαρνών, στο Ναυτικό Μουσείο Καρδαμήλων Χίου, στο Πάρκο Τρίτσι, στο Φορέα Διαχείρισης Εθνικού Δρυμού Πάρνηθας και άλλα. Μόνο στον τόπο μας δεν έχουμε μέχρι στιγμής την τύχη. Σήμερα όμως θα υποδεχθεί και ο Αλίαρτος αυτό το συμβολικό έργο για την περιοχή μας. Στην περιοχή μας που είναι μια αγροτική περιοχή, που έχει ιστορία, έχει τεράστια βιοποικιλότητα την οποία δεν γνωρίζουμε. Οι μούσες δεν πάνε όπου να είναι. Πάνε σε μέρη που έχει αυτό που είπα και πριν, τεράστια βιοποικιλότητα. Το έργο σήμερα που θα το καλύψουμε σε λίγο έχει τον τίτλο «Μάνα Αγρότισσα» ή «Μάνα Γη». Η μάνα η γη μας. Από αυτή αντλούμε ζωή. Της μάνας αγρότισσας, μιας μορφής εμβληματικής της αγροτικής ζωής, που συμβολίζει και τον αγώνα για την επιβίωση, έτσι, και εδώ στην ευρύτερη περιοχή του κοπαδικού πεδίου. Επίσης είναι μεγάλη τιμή και για το κοινό των βιωτών, γιατί τιμούμε σήμερα και έναν ταλαντούχο καλλιτέχνη, τον Σπύρο Δασιώτη. Αγαπητέ Σπύρο, φίλε Σπύρο, είμαστε εδώ και δύο χρόνια τις συζητήσεις που είχαμε για το έργο αυτό. Λοιπόν, από τότε ξεκίνησε, έτσι, ας το πούμε, η γέννηση και η φορεία αυτής της ιδέας του αγάλματος. Και σήμερα είμαστε διπλά χαρούμενοι γιατί βλέπουμε αυτό να γίνεται πράξη. Με αφορμή λοιπόν αυτό θα ήθελα να πω δύο λόγια. Πρώτον, θυμάμαι σε κάποιες συζητήσεις στο Ελεύθερο Λαϊκό Πανεπιστήμιο Αλιάρτου, κύριε Δήμαρχε, κάποιες ιδέες του Δημάρχου της Δημοτικής Αρχής για τη δημιουργία ενός υπαίθριου μουσείου. Έτσι. Τι σημαίνει υπαίθριο μουσείο, δεν ξεκινάει δηλαδή από εδώ, καλή ώρα τώρα που είμαστε εδώ πέρα. Περιλαμβάνει τα κτίρια της Αγγλικής Εταιρείας, εδώ του Οργανισμού Κοπαίδος. Πηγαίνουμε κάτω στην Κοπαίδα, έτσι, ένα υπαίθριο μουσείο. Σε αυτήν την εκδήλωση, θυμάμαι, ήταν καλεσμένος καθηγητής Μαριολάκος Ηλίας και έλεγε το εξής. Γι' αυτό βιωτεία, το έργο του Σπύρου Δασιώτη πιάνει το νήμα αυτό από την εποχή αυτή μέχρι σήμερα. Λοιπόν, οπότε είναι ακριβώς την ειδική τιμή και η μάνα Αγρότισσα και ένας σπουδαίος καλλιτέχνης ταλαντούχος. Είναι σύνδεση του παρελθόντος με το παρόν. Και είναι ενδεχομένως και μια από τις πρώτες προσπάθειες για να δείξουμε όχι μόνο στην περιφέρεια και στην Ελλάδα τη μεγάλη σημασία, το μεγάλο πολιτισμό που γίνεται σε αυτή η ιστορική πόλη του Αλιάρτου. Σας ευχαριστώ. Ήταν ο καλύτερος πατέρας που θα μπορούσα να έχω. Το λέω γιατί μπορεί να μην τύχει πάλι η ευκαιρία. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης τις τρεις γυναίκες που με μεγάλωσαν. Τη μάνα μου και τις αδερφές μου, την Αλεξάνδρα και την Χριστίνα. Με έσκασε από την αγάπη. Αυτά τα προσωπικά. Αυτή τη στιγμή αυτό το έργο δεν θα υπήρχε αν δεν με έβρισκαν οι φίλοι μου από το Περιβαλλοντικό Σύλλογο και από το Κοινό των Βιωτών που μου είπαν να φτιάξω ένα έργο για την περιοχή μας. Με την ελευθερία να φτιάξω ό,τι θέλω εγώ. Τους είπα ότι χωρίζει σταγμό, ναι, αμέσως μου ήρθε η σκέψη το πρόσωπο των παιδικών μου χρόνων
που το έβλεπα να μπαίνει και να βγαίνει σχεδόν από κάθε σπίτι. Το έργο λοιπόν που θα έφτιαχνα ήταν η μάνα αγρότης. Εδώ θέλω να αναφέρω κάποια ονόματα. Γιώργας Βασίλης, δάσκαλος. Ο Οδυσσέας Καργούνης, με βρήκαν από το κοινό των ποιοτών. Ο Γιώργας Δημήτρης, ο Οδυσσέας ο Καργούνης. Από το τοπικό συμβούλιο ο Δαραμάρας μου είχε πει πριν χρόνια. Αλλά θέλω να πω όμως και κάποια άλλα ονόματα. Θυμάμαι τον καθηγητή των παιδικών μου χρόνων που τον βλέπω εδώ, ένας μεγάλος δάσκαλος, Παπαδημητρίου Σπύρος. Πρέπει να πω, βλέπω απέναντι τον Καλαμπαλίκη τον Παναγιώτη. Δεν τα λέω τυχαία αυτά τα ονόματα, τα λέω γιατί ο τόπος τελικά έχει βγάλει τους δικούς του δασκάλους που παλιά δεν υπήρχαν. Άρα είναι πολύ σημαντικό να ξεχάσουμε αυτό που έχει συμβεί στις μέρες μας. Άσε μας ρε δάσκαλε και να λέμε ότι τόπο δάσκαλο. Αυτά τα τοπικά. Και θα ήθελα να κλείσω με ένα απόσπασμα για τη μάνα αγρότησα από την Ελένη Τέβου. Ο ύπνος μετρημένος και βαθύς, γιατί έπρεπε νωρίς να σηκωθείς για να νοιαστείς αδέλφια, γονικά και ζωντανά. Τα χέρια σου ακούραστα για όλα ικανά. Για το χωράφι έφευγες νωρίς τα ξημερώματα. Κι αν ήσουν νιώπαντρη και είχες και μικρό, μαζί θα το έπαιρνες αβία σταθαρό. Θα το έβαζες στην κούρνα, εκεί κάποια σπουριάς, προφυλαγμένο, ταϊσμένο και ας βρυχιόταν ο βοριάς. Σας ευχαριστώ. Ήθελα να προσθέσω για αυτές τις φωτογραφίες. Είναι κοιμήλια, είναι ιστορία της περιοχής μας. Τώρα μάθαμε όλοι στο αυτοματισμό για αγρότηση. Πρέπει να επανερχόμαστε όμως. Thank you.